Γεια σας κυρίες και κύριοι, είμαι η Ιούλια Πλημμυρίδου από το κανάλι Αναλύσεις και Έρευνες. Σήμερα είναι 24 Αυγούστου, γιορτάζει ο Άγιος Κοσμάς που έλεγε τον Πάπα να καταράσει αυτό στα φταίει όλα. Του αφιερώνω αυτή τη μικρή σύνοψη των σφραγίδων του Βατικανού και θα δούμε πολύ γρήγορα αυτές τις 6 σφραγίδες που αλληλοσυμπληρώνονται, γιατί το προηγούμενο βίντεο μου βγήκε λίγο μεγάλο και ήταν αρκετά σύνθετο, αλλά έπρεπε να δείξω αυτή τη δουλειά πώς έγινε, πώς φανερώθηκαν αυτά, για να μην θεωρήσει κάποιος ότι υπάρχει από πίσω κάτι ύπουλο, κάτι πονηρό. Γι' αυτό έπρεπε να εξηγήσω και την ιστορία της αποκάλυψης των σφραγίδων. Λοιπόν, έχουμε τη Σατανική Εκκλησία, την επίσημη Εκκλησία του Σατανά, την επίσημη Εκκλησία των Γνωστικών του Κρόλεϊ, το Ordo Templis Orientis, είναι το τάγμα του ναού της Ανατολής και μιλάμε για το ναό του Σολομώντα και τη μασονία που και αυτοί λατρεύουν, είναι ναΐτες υπότες του ναού του Σολομώντα και θέλουν να χτίσουν έναν ναό του Σολομώντα, όχι του ιερού ναού του Σολομώντα του ιερού, αλλά του αποστάτη Σολομώντα στην Αστάρτη και στο Βάλ. Θέλουν να χτίσουν ένα ναό του Σολομώντα, ο οποίος αποστάτησε στο διάβολο, και θέλουν να στήσουν ένα τέτοιο ναό οι Ρωμαίοι που γκρεμίσαν τον αρχικό ναό που ήταν του Θεού και θέλουν να βάλουν τώρα έναν άλλο ναό του αποστάτη Σολομώντα. Γι' αυτό γίνεται όλο αυτό το φιάσκο με τον ναό του Σολομώντα, για να καταλαβαίνουμε. Λοιπόν, έχουμε Σατανική Εκκλησία, Κρόλεϊ, Ναζισμός, Εκκλησία Γνωστικών, Μάγος, Ναΐτης Υπότης, Μασόνος και δεν συμμαζεύεται, Μασονία βεβαίως, Βατικανός, η σφραγίδα της Αμερικής που κτίστηκε από Μασόνο, η Ιλουμινάτη των Washington, που λέει το νέα τάξη πραγμάτων και βγάζει τη Μασονία εδώ πάνω και λένε ότι εμείς είμαστε οι συνωμοσιολόγοι, και η σφραγίδα της Τριμερής Επιτροπής του Ρόκεφέλερ που χωνεύει τη σφραγίδα του Βατικανού που και λέει του Ρόκεφέλερ Επιτροπή δικιά μας τάξη πραγμάτων. Αυτά τα πράγματα είναι σχεδιασμένα παράλληλα και δείχνουν σκευωρία από την πηγή του σατανισμού, και η πηγή του σατανισμού είναι ο Βατικανός. Πάμε να τα δούμε. Βατικάνους αναγραμματίζει σε σατάνικ, τα 2 β, που αν το ένα γυρίσουμε ανάποδα και το καπακώσουμε θα μας δώσει τη μασονική σφραγίδα, που βέβαια οι μασόνοι λατρεύουν το διάβολο. Οι μασόνοι λαμβάνουν τίτλους μέσα στη μασονία ναητών υποτών, και οι ναΐτες υπότες είναι ταυτόχρονα και μασόνοι και της Καθολικής Εκκλησίας, υπάγονται όλοι στον Πάπα της Ρώμης, είναι ο στρατός του. Έτσι λοιπόν, εάν πάρουμε τα 2 β και τα βάλουμε γραμμικά πάνω στην σφραγίδα του Βατικανού, θα μας δώσουν τη σφραγίδα της μασονίας, που όπως είδαμε από την τραγοκατάσταση είναι ο Αζαζέλ. Ο Αζαζέλ αναφέρεται στο Λεβιτικό 16 σε μία τελετή συμβολική εξαγνισμού των Εβραίων από τις αμαρτίες και συμβολίζει το Σατανά. Αυτό τον αποδιοπομπαίο τράγο που στα εβραϊκά λέγεται Αζαζέλ, τον πήραν οι μασόνοι, του δώσανε και μια σφραγίδα, τον φτιάξανε περσόνα και τον βάλανε Θεό, γιατί εδώ μπαίνει το G, έτσι, Θεό στη δική του τη λατρεία, και βλέπουμε ότι εδώ ο Αζαζέλ είναι τράγος, έτσι, διάβολος, τον παρουσιάζουν ως σάτυρο, και εδώ βγαίνει ένας διάβολος εσωτερικά που φοράει την παπική τιάρα με τη σφραγίδα του Αζαζέλ και μπαίνει και το στάτου σατάνικ από κάτω. Πάμε παρακάτω πολύ γρήγορα. Έτσι, η Σατανική Εκκλησία, η επίσημη Σατανική Εκκλησία, εδώ δείχνω πώς χωρίζουμε και μεταφέρουμε αυτές τις γραμμές, το σχέδιο το συγκεκριμένο πάνω στη σφραγίδα του Βατικανού. Στο μεγάλο βίντεο θα το δείτε αναλυτικά και μας δίνει τη λέξη σατανάς ή σάτανς, αλλά το επικρατέστερο είναι σατανάς.
Η σατανική σφραγίδα επί το status satanic του Βατικανού δίνει τη λέξη σατανάς και αυτό δεν γίνεται να είναι τυχαίο. Πάμε παρακάτω. Έχουμε λοιπόν και γραμμικά χ σίγμα 666, είναι τα χ τα κλειδιά. Αυτό είναι έντεχνα, τοποθετείται πάντα έτσι, να δίνει 2 σίγμα ή 2 φίδια και οι 3 κύκλοι της τιάρας μας δίνουν το ξ. Αυτοί οι κύκλοι συμβολίζουν τον παγκόσμιο βασιλέα, τον πατέρα Θεό και τον πατέρα των βασιλιάδων. Σύνοψη λοιπόν, χ σίγμα, σατανική εκκλησία μας δίνει το σατανά πάνω στη σφραγίδα του Βατικανού και το στάτους σατάνικ με το διάβολο, τον Αζαζέλ, τον επίσημα δηλωμένο διάβολο μέσα από την Αγία Γραφή ως τράγο και που φοράει την παπική τιάρα. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Εδώ τα βάζουμε όλα μαζί και βλέπουμε ότι αν βάλουμε το χ σίγμα θα σχηματιστεί η εικόνα του Αζαζέλ, γιατί αυτά τα λάμδα και τα βέ είναι μια παραλλαγή στις σφραγίδες αυτού του δαίμονα. Να μην ξεχνάμε ότι ο θρόνος του Πάπα της Ρώμης είναι ο θρόνος του Pontifex Maximus, που είναι ιεράρχης του Διός και όχι χριστιανικής εκκλησίας. Ο τίτλος απαντά στην ειδωλολατρεία. Οι Καίσαρες της αρχαιότητες φέραν τον ίδιο ακριβώς τίτλο, Pontifex Maximus, ιεράρχης του Διός. Η πρώτη εικόνα λοιπόν που έχει το Πάπας της Ρώμης ως αντίχριστος βικάριος σε αυτό το θρόνο στην εκκλησία της Λατεράν παίρνει αυτό τον τίτλο. Είναι ένα φίδι και ο διάβολος έχει τη μορφή του φιδιού και φίδι είναι και ο Δίας στα Ασκληπία. Έχει και αυτήν την μορφή η αόαβραξας, κόκορας με ουρά φιδιού, δεν υπάρχει ζωντανό να έχει αυτή τη μορφή. Αυτός είναι δαίμονας κανονικά. Είναι κανονικός δαίμονας, είναι ο Αβραξάς. Στην η γνωστικοί τον αναγνωρίζουν ως τον ανώτερο Θεό το Δία. Εγώ το παν, κάπως έτσι το αναφέρουν. Λοιπόν, και έχουμε η σατανική εκκλησία επί της εκκλησίας του Βατικανού μας δίνει Σάτανς ή Σατανάς. Η σατανική εκκλησία επί του δολαρίου μας δίνει τη λέξη όρταλης, που είναι της φιλοσοφίας η αόαβραξάς των γνωστικών, βλέπετε Gnostic Warriors, της φιλοσοφίας της καταστροφής και αναγέννησης. Η αναγέννηση βγαίνει μέσα από ένα αυγό που είναι η γη και την καταστρέφουν και βγαίνει ένα πουλάκι, ο νέος κόσμος, η αναγέννηση αυτό συμβολίζει, και αυτό το πουλάκι, αφού είναι κοτόπουλο αυτός, είναι κοτοπουλάκι και το κοτοπουλάκι ονομάζεται ορταλής. Έτσι λοιπόν θέλουν να φέρουν μια ολική καταστροφή στη γη για να γίνει μια νέα αναγέννηση. Αυτής της φιλοσοφίας είναι αυτή εδώ, και η σατανική εκκλησία που ασπάζεται τον Ιαώ Αβραξά και όλα αυτά τα σατανικά, πάνω στο δολάριο με τον ίδιο τρόπο, αν μεταφέρουμε τις γραμμές, θα μας δώσει το κοτοπουλάκι του Ιαώ Αβραξά και της καταστροφής. Αυτά λοιπόν από τη σατανική εκκλησία επί δολαρίου και επί Βατικανού. Ο Κρόλεϊ λοιπόν έχει φτιάξει αυτό εδώ το Otto Templis Orientis, μία οργάνωση, ήταν ναήτης υπότης, τον βλέπουμε τα μασονικά, και σατανιστής με αιγυπτιακές λατρείες, και έχει ιδρύσει και την εκκλησία των γνωστικών. Πάρα πολλά βιβλία έχει γράψει, εξαιρετικά σατανικός ο Κρόλεϊ. Χρησιμοποιεί την συμπληρωμένη εικόνα του Αζαζέλ, τη συμπληρωμένη σφραγίδα, αλλά βλέπουμε ότι πάνω στη σφραγίδα του Βατικανού ο Αζαζέλ έχει πρόσωπο. Το βλέπουμε. Ο Αζαζέλ στη σφραγίδα του Βατικανού έχει πρόσωπο και ταιριάζει περισσότερο, και πόσο τέλειες είναι αυτές τα σημεία τα οποία τον αποδίδουν τη σφραγίδα τέλεια. Από ότι στην σατανική εκκλησία του Κρόλεϊ. Έχουμε λοιπόν δύο σατανικές εκκλησίες οι οποίες συμπληρώνουν πάνω στο Βατικανό τα σχέδιά τους με απόλυτη τελειότητα. Να το πούμε έτσι,
Και έχουμε λοιπόν την τριμερής επιτροπή του Ρόκεφελερ, που και αυτός έχει στην είσοδό του τον Ουριζέν και είναι γνωστικός, είναι σατανιστής, δεν έχει καμία σχέση με τις 10 εντολές. Απλώς η καταγωγή του είναι τέτοια και εκμεταλλεύονται τους Εβραίους, το λέω πολλές φορές, ως αποδιοπομπαίους τράγους του αποδιοπομπαίου τράγου. Θα το δείξω αυτό και μέσα από τα πρωτόκολλα της Σιών. Λοιπόν, πάμε εδώ να δούμε ότι έχουμε 2 δράκους, έχουμε τη σφραγίδα του Αζαζέλ, στο κέντρο σε ένα λευκό πίνακα 2 δράκους, και έχουμε κάτι το αντίστοιχο στη σφραγίδα του Βατικανού, και θα συμπληρωθεί αυτή η σφραγίδα μέσα εδώ, γιατί η σφραγίδα έχει ποδαράκια, έχει κεφαλάκια, αλλά δεν έχει σώμα, της λείπει το σώμα. Και εδώ έχουμε έναν αυτοκράτορα, Καίσαρα, γιατί ο Βατικανός είναι κράτος από το 1929, λέγεται η πόλη του Βατικανού, αλλά είναι κράτος και διοικείται με ρωμαϊκή κουρία και έχει θεοποιημένο τον Πάπα της Ρώμης, όπως ήταν οι παλιοί αυτοκράτορες, με τον τίτλο Pontifex Maximus βέβαια, και λαμβάνει και τον τίτλο του Καίσαρα από τη στιγμή που λειτουργεί το κράτος του με ρωμαϊκή κουρία. Εδώ λοιπόν είναι ο συμπληρωμένος διάβολος μέσα στην σφραγίδα που φοράει την παπική τιάρα και είναι βασιλέας. Και αυτός θέλει να φτιάξει τη νέα ρωμαϊκή αυτοκρατορία και η δική του τάξη πραγμάτων. Δεν μπορεί να μπει κάποιος άλλος εδώ, δεν έχει τόση εξουσία όσο έχει ο Πάπας της Ρώμης και είναι και Θεός ο Πάπας της Ρώμης, έτσι. Και αυτή εδώ είναι μια σφραγίδα δήλωση θεϊκότητας, εγώ terminatio, εγώ fides, εγώ septum, το έχω αναλύσει σε άλλη εκπομπή ότι δεν είναι κάτι τυχαίο αυτό, είναι φτιαγμένο για να φιλοξενήσει το παγκόσμιο βασιλέα βέβαια. Λοιπόν, πάμε να δούμε παρακάτω πώς θα χωρέσουμε αυτό εδώ μέσα. Έχω λοιπόν έχω αφαιρέσει τα εσωτερικά της τριμερής επιτροπής τον πίνακα και έχω μετρήσει γεωμετρικά, το δείχνω στο μεγάλο βίντεο, και θέλουμε να φέρουμε αυτά εδώ, να έρθουν να κάτσουν εδώ, εάν γίνεται, αν είναι του φυσικό. Ναι, υπάρχει σχεδιασμός μέσα από τις εγκοπές εδώ, το πώς θα περάσουν οι δράκοι και θα καθίσουν σε εκείνη τη θέση. Εδώ είναι και ο δεύτερος δράκος. Να πω το εξής, ότι εδώ χωρέσανε πολύ ωραία και τα ποδαράκια, αλλά εδώ έχουμε ένα δαίμονα. Ο δαίμονας δεν είναι όπως ένα σκυλάκι, ένα γατάκι, να ξέρω εγώ τη συνολική εικόνα του. Έφτιαξα κάποια σχέδια, τα δείχνω στο μεγάλο βιντεάκι. Αυτό πρέπει να είναι το στόμα του, εδώ πρέπει να είναι κάτι σαν μπούτι. Όποιος θέλει να το σχεδιάσει, να μου το στείλει και εμένα. Εγώ δεν μπορώ περισσότερο. Εδώ βλέπουμε τους 2 δράκους ακριβώς στην ίδια θέση και η συμπλήρωση στον πίνακα της τριμερής επιτροπής με τον παγκόσμιο βασιλέα που θέλει να γίνει ο Πάπας της Ρώμης. Πάμε λοιπόν να δούμε και αυτό το κομμάτι. Εδώ έχουμε μια σύνοψη των σφραγίδων. Έχουμε λοιπόν τη σφραγίδα της Αμερικής, η οποία φτιάχτηκε από μασόνο που λέει νέα τάξη πραγμάτων και φέρει την οδή του Βυργιλίου από την Ενιάδα στο Δία, ο οποίος ήθελε να ιδρύσει τη Ρώμη. Ο Ενίας ήρθε από την Τρία και πήγε στην περιοχή αυτή και ήθελε να πολεμούσε με τους ντόπιους, να καταφέρει να ιδρύσει τη Ρώμη. Ρώμα ανάποδα είναι αγάπη, αμόρ Ρώμα, και καθολική εκκλησία δεν έχει προσδιορισμό, χριστιανισμού είναι Catholic Church, Holy Roman Catholic Church, και αναφέρεται στους Ρωμαίους η εκκλησία και όχι στο χριστιανισμό. Έτσι λοιπόν αυτός είναι η εκκλησία των Ρωμαίων, ο Πάπας της Ρώμης, είναι ο Θεός της εκκλησίας των Ρωμαίων σε θρόνο με το Δία και το Διάβολο, και εδώ πέρα έχουμε οδή προς τον Δία του Ενία για το κτίσιμο της Ρώμης, και εδώ έχουμε αυτή την οδή για το κτίσιμο της νέας Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας που είναι η νέα τάξη πραγμάτων. Και αυτά βέβαια όλα συμπληρώνονται. Pontifex Maximus ήταν και οι παλιοί αυτοκράτορες θεοποιημένοι
βασιλιάδες μέσα στη Ρώμη. Αυτός είναι βασιλιάς μικρού κράτους, αλλά μέσα στη Ρώμη και μάλιστα σε κράτος σατάνικ, όπως μας βγαίνει εδώ. Πάμε γρήγορα στο επόμενο. Έχουμε λοιπόν πάνω εδώ το ορταλής της θρησκείας των γνωστικών και το σύμβολο των ναητών υποτών είναι ο Ιαοαβραξάς. Χρησιμοποιούν και από παλιά την εικόνα του Ιαοαβραξά και που είναι ο Δίας, και είδαμε και τη μετακίνηση στο δολάριο της γραμμής που μας δίνει τον Ιαοαβραξά και 1η Μαΐου 1976 που είναι η μέρα ίδρυσης των Ιλουμινάτι, και έχουμε την πυραμίδα του Άμον Ρα που ταυτίζεται με τον Δία Αμών και τον Βήλο Δία τον Βάλ. Έχουμε λοιπόν Δίας Αμών και τον Βάλ, η οποία είναι ουσιαστικά μια περσόνα, ο ίδιος ο διάβολος, και ο Άμον Ρα αναφέρεται και στο κείμενο της πυραμίδας ως το άστρο το πρωινό που είναι ο έξω από εδώ. Έχουμε λοιπόν εδώ το Ντάρπα, τα αρχικά του είναι ΙΑΟ, όπως βγαίνει και το ΙΑΟ, ακριβώς τα ίδια, είναι το τσίπομα, για να μην έχουν προβλήματα με τους λαούς, τους θέλουν όλους κάτω από έναν έλεγχο, όπως λέει ο Ρουσό στο Ροκεφέλερ, άμα δεν μας κάνει πατάμε ακουμπάκι και τον σκοτώνουμε. Αυτή είναι η πρόθεση του Ροκεφέλερ, την οποία δήλωσε, και εδώ έχουμε το κατά Ματθαίου 24, όπου δηλώνει για τα έσχατα ο ίδιος ο Κύριος ημών Ιησού Χριστός, δεν ήθελε σωθεί ουδεμία σάρξ, και έχουμε τις δηλώσεις μείωση 95% που τα κάνουν οι ίδιοι αυτές τις δηλώσεις, τα φόπλακες της Γεωργίας, πάρα πολλοί πίνακες αποκαλυπτικοί, στον ΟΗΕ έχει μέσα κάποιους, σε κάποια αεροδρόμια, και βέβαια ο Φίλιππος της Αγγλίας, ο οποίος λέει να γίνω ένας ιός και τώρα έχουμε έναν κορονοϊό. Όπλα Ιαοαβραξά, σχέδια Ιαοαβραξά, θρόνος Ιαοαβραξά, στρατός Ιαοαβραξάς, γνωστικός ο Δίας, ο θάνατος, έχει και την μορφή του φιδιού ο Ιαοαβραξάς και ο διάβολος. Πάμε παρακάτω. Έχω φτιάξει λοιπόν με αυτές τις σφραγίδες που θεωρώ πολύ σημαντικές στην κατανόηση της νέας τάξης πραγμάτων και απόδειξη ότι υπάρχει σκευωρία, γιατί βεβαίως αν αυτοί ομολογήσουν ότι σκευωρούν θα πρέπει οι αρχές να τους σταματήσουν, και γι' αυτό μας λένε συνωμοσιολόγους. Εγώ λοιπόν είμαι μία συνωμοσιολόγα, η οποία κατάφερε όμως να σας βγάλει τα άπλητά σας στη φόρα. Εδώ έχω βάλει μία μικρή ιστοσελίδα με τις σφραγίδες αυτές, μπορείτε να τις χρησιμοποιήσετε και να τις μοιράσετε βέβαια και να φανερωθεί αυτή η βρωμερή τάξη πραγμάτων. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά.